Ξέρεις τι κοινό έχω εγώ με το Πολυτεχνείο? Γεννήθηκα 17 Νοέμβρη και το δεύτερό μου όνομα είναι Ελευθερία. Και είναι η μέρα που ο μπαμπάς μου βρέθηκε μέσα στο Πολυτεχνείο. Οπότε η μέρα αυτή για μένα δεν είναι απλώς ιστορική, είναι και προσωπική. Το 1973 η Ελλάδα ζούσε υπό δικτατορία, χωρίς ελευθερία λόγου, χωρίς εκλογές, χωρίς δικαιώματα. Στις 14 Νοέμβρη οι φοιτητές κατέλαβαν το Πολυτεχνείο. Έστησαν μόνοι τους το ραδιοφωνικό σταθμό που μετέδιδε «Εδώ Πολυτεχνείο». Χιλιάδες νέοι συγκεντρώθηκαν ειρηνικά, φωνάζοντας ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Ζητούσαν τα αυτονόητα. Στις 17 Νοέμβρη τα τάγκς περικύκλωσαν το Πολυτεχνείο. Λίγο μετά τα μεσάνυχτα έριξαν την πύλη. Όμως η φωνή των νέων δεν σταμάτησε και ήταν από τα πιο καθοριστικά βήματα για να επιστρέψει η δημοκρατία στη χώρα. Από τις ιστορίες του πατέρα μου έμαθα κάτι που θέλω να θυμάσαι κι εσύ. Η δύναμη των νέων δεν βρίσκεται στη βία. Βρίσκεται στη φωνή, στις ιδέες, στην ενότητα. Οι φοιτητές του Πολυτεχνείου δεν κατέστρεψαν, αντιστάθηκαν, δεν έσπασαν, μίλησαν και τελικά ακούστηκαν. Και εσύ σήμερα έχεις την ίδια δύναμη να εκφράζεσαι, να διεκδικείς, να λες θέλω κάτι καλύτερο. Αυτή είναι η δημοκρατία. Απλώς να θυμάσαι, οι μεγάλες αλλαγές δεν γίνονται καταστρέφοντας το χώρο μας. Το σχολείο σου είναι το μέλλον σου, όχι ο αντίπαλός σου. Αν θέλεις πραγματικά να ακουστείς, μίλα καθαρά, με σεβασμό και με στόχο. Η φωνή είναι η δύναμή σου, και σήμερα και κάθε 17 Νοέμβρη.